Την εμπνευστήκαμε πριν από 2 χρόνια. Φαινόταν ότι είναι κάτι ακατόρθωτο. Εμείς όμως επιμείναμε και πιστεύαμε ότι είναι ένα έργο το οποίο έπρεπε να γίνει στο χωριό. Γιατί το χωριό είναι ένα ελαιοπαραγωγικό χωριό που παράγει λάδι. Εδώ δούλευε παλιά το εργοστάσιο με το οποίο μεγάλωσαν γενιές και γενιές. Ήταν κρίμα τα λιθάρια να είναι πεταμένα στα βάτα κάτω αριστερά και ευτυχώς 2 λιθάρια τα φιλοξένησε η οικογένεια της κυρίας Βαγγελιώσης Πλουγουρά εδώ δίπλα και μας τα παραχώρησε. Φαινόταν ότι είναι ένα έργο ακατόρθωτο. Εμείς βρήκαμε δύναμη και ευτυχώς βοήθησαν πάρα πολύ ώστε να γίνει αυτό το έργο, το οποίο σε λίγα χρόνια το χωριό θα σηματοδοτεί το χωριό και θα λένε ότι από πού είσαι, από αυτό το χωριό που είναι τα λιθάρια απ' έξω, και θα λέτε ναι. Για να γίνει το έργο ήταν πάρα πολύ δύσκολο, έστω και αν φαίνεται τελειωμένο ότι είναι εύκολο. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο έργο και θα ξεκινήσω από το γεγονός ότι τα λιθάρια που ήταν πεταμένα ήθελαν πολύ κόπο. Πάρα πολύ κόπο για να βγουν. Πολλά έξοδα, το έργο στοίχησε 3.300 ευρώ. Όσο και να σας φαίνεται περίεργο. Με πολύ κόπο λοιπόν φτάσαμε στη σημερινή ημέρα. Κάποιοι μας συμπαρασταθήκανε, κάποιοι όχι. Κάποιοι μας χτύπησαν, κάποιοι μας βοηθήσανε. Εγώ είμαι υποχρεωμένος να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά του Διοικητικού Συμβουλίου και ξεχωριστά, γιατί από εδώ και πέρα έτσι πρέπει να γίνεται. Πρέπει οι άνθρωποι που μοχθούν να τους επιβραβεύουμε και να λέμε μπράβο, για να δίνουμε και λίγο κίνητρα στη νέα γενιά να προσφέρει. Γιατί σήμερα είμαστε εμείς, αύριο θα είναι κάποιοι άλλοι. Λοιπόν, θέλω καταρχάς να ευχαριστήσω το Βασίλη το Μπουλακίδα που μας παραχώρησε το χώρο μέσω του Δήμου για να γίνει αυτό το έργο και έφυγαν τα σκουπίδια από εδώ. Να τον ευχαριστήσω επίσης για την οικονομική στήριξη τη συνεχόμενη που παρέχει στο Σύλλογο. Να ευχαριστήσω τον Αντωνόπουλο τον Γιώργο για την οικονομική στήριξη την περίοδο των λιθαριών. Να ευχαριστήσω την οικογένεια του Πλουγουρά, όπως είπα προηγουμένως, που φύλαξαν και μας παραχώρησαν τα λιθάρια. Να ευχαριστήσω τον Νίκο τον Κορδό που διαρκώς είναι εδώ με ένα λάστιχο και ποτίζει. Να ευχαριστήσω τον Μπαρμπανίκο τον Μιχαλόπουλο που ήταν πάντα καθημερινά παρόν εδώ και μας στήριζε ηθικά και βοηθούσε όσο μπορούσε να βοηθήσει. Να ευχαριστήσω την οικογένεια του Γιώργου του Κορδού, του Μουστάκα, για την στήριξη την οικονομική και αυτός μέσα στην περίοδο εκείνη. Να ευχαριστήσω το Στέλιο από την Αυστραλία που πάντα είναι κοντά στο Σύλλογο και προσφέρει πάρα πολύ μεγάλα ποσά. Να ευχαριστήσω τον Κώστα του Βουλακίδα που καθημερινά περνούσε από εδώ και μας στήριζε ηθικά και για την οικονομική στήριξη που μας έχει κάνει. Να ευχαριστήσω την οικογένεια του Σουλίδη που την περίοδο εκείνη ήταν μεγάλη ανάσα για μας η οικονομική βοήθεια που μας έδωσε. Να ευχαριστήσω την οικογένεια της Αθανασίας, της Κολοκάθη, γιατί και εκείνη την περίοδο πάλι μας στήριξε οικονομικά. Να ευχαριστήσω τον Κώστα τον Μαγκουρίλο που μας στήριξε οικονομικά και με τη βοήθεια που μας πρόσφερε με το να βοηθήσει εδώ στο να κατασκευάσουμε και να μεταφέρουμε το χώμα. Θέλω πολύ να ευχαριστήσω τον Γιώργο τον Κλαρίδα και να πω ότι τα λιθάρια ήταν σε ένα τέτοιο σημείο που ήταν πάρα πολύ επικίνδυνο να βγουν. Δεν μπορούσε να πλησιάσει ούτε γερανός, ούτε τσάπα, ούτε τίποτα. Ο Γιώργος θυσίασε εκείνη την ημέρα το τρακτέρ του. Υπήρχε περίπτωση να του πάρει το τρακτέρ και να εξαφανιστεί στον κρεμό. Εάν δεν ήταν ο Γιώργος, τα λιθάρια δεν θα είχαν γίνει, όσο και να επιμέναμε. Ή θα έπρεπε να ξοδέψουμε ένα τεράστιο ποσό, να βρούμε τρόπο να τραβήξουμε το λιθάρι από εκεί που ήταν το μεγάλο. Και φυσικά τον ευχαριστούμε και για τη στήριξη που έκανε στην πινακίδα που βάλαμε. Να ευχαριστήσω τον Παύλο που είναι δίπλα μου, που στη συνέχεια βοήθησε τον Γιώργο να μεταφέρουν το λιθάρι με δεύτερο τρακτέρ και στη συνέχεια με τρίτο. Να ευχαριστήσω τον Τάκη τον Πλουγουρά που βοήθησε στο να φέρουμε χώμα και να μεταφέρουμε και αυτό στο λιθάρι. Να ευχαριστήσω τον Καλύβα τον Γιώργο από τα Πάνω Μινάγια που αφιλοκερδός σήκωσε τα λιθάρια με το γερανό του για να τοποθετήσει εδώ στη θέση που είναι. Και δεν πληρώσαμε και μας το έκανε δωρεά στο Σύλλογο. Να ευχαριστήσω τον Κώστα τον Κορδό του Λαμπρόγιαννη γιατί μας τοποθέτησε το φωτισμό αφιλοκερδός. Να ευχαριστήσω τον Δημήτρη και τον Κώστα του Πλουγουρά που έστω και αν εμφανίστηκαν 2 μέρες στο χωριό, εμφανίστηκαν στο χώρο αυτό και έσκυψαν κάτω και σκύψαν έστω και για μισή ώρα και μας βοήθησαν και ψυχολογικά και τεχνικά. Κάτι που ορισμένοι δεν τόλμησαν να το κάνουν από το χωριό.
Να ευχαριστήσω τον Νίκο τον Στραβοδήμο για τις συναντήσεις που είχαμε στην Αθήνα και για τις συζητήσεις γύρω από τα θέματα αυτά. Δεν μπόρεσε να προσφέρει περισσότερα γιατί είχε θέμα εργασιών. Και τελευταία θέλω να ευχαριστήσω την Αντωνία. Και επειδή είπα ότι πρέπει να απονέμουμε τα του Κέσσαρου στο Κέσσαρι, να πω ότι η Αντωνία είναι ο αφανής ήρωας του Συλλόγου. Η Αντωνία βοήθησε στο σχεδιασμό το πώς θα γίνει το λιθάρι, σε συνεργασία μαζί μου, αλλά σκεφτείτε ότι κάλεσε αρχιτέκτονα στο σπίτι της. Και ήταν υποχρεωμένη να υποστεί μία επίσκεψη που κανένας δεν το ξέρει. Στη συνέχεια ήταν παρόν σε όλη την υλοποίηση του έργου. Μέχρι πέτρες σήκωσε, μέχρι πέτρες κουβάλισε, φύτεψε φυτά, ήταν παρόν σε όλες τις εξελίξεις του έργου. Ήταν παρόν στη δημιουργία της πινακίδας. Ήταν μια ιδέα που είχαμε και η πινακίδα φτιάχτηκε με τη βοήθεια της Αντωνίας και με τη βοήθεια τη δικιά μου. Έτρεξε όπου έπρεπε να πάει, στο ένα χέρι είχε την τσάντα της δουλειάς της και από την άλλη έτρεχε σε κάποια υπόγεια σε ανθρώπους να συνεργαστούμε για να μας φτιάξουν την πινακίδα και να μην πληρώσουμε πολλά χρήματα. Ήταν βασικός συντελεστής στο να δημιουργήσουμε τα κύπελα αυτά και τους αναπτήρες που θα πρέπει όλοι να πάρετε από κάτι για να βοηθήσετε οικονομικά το σύλλογο. Και μιλάω μόνο για τη βοήθεια των λιθαριών, δεν επεκτείνομαι περισσότερο σε τι έχουν προσφέρει ο καθένας παρά μόνο στη σημερινή ημέρα. Για μένα ήταν η ψυχή του έργου. Αν εγώ έτρεξα και κουράστηκα, για μένα η Αντωνία ήταν η ψυχή του έργου. Και γι' αυτό, αν υπάρχει ένα χειροκρότημα από εσάς, θα πρέπει να το δώσετε στην ίδια. Έτσι πρέπει να γίνεται. Πρέπει να τιμούμε τους ανθρώπους οι οποίοι προσφέρουν. Και γι' αυτό θα την παρακαλέσω να πάει τώρα και να αποκαλύψει την πινακίδα, την οποία για να τιμήσουμε έναν άνθρωπο στο χωριό ακόμη, τον κύριο Θόδωρο τον Πλουγουρά, του ζητήσαμε να μας κάνει ένα στιχάκι που με λίγα λόγια να απεικονίζει τι είναι αυτά τα λιθάρια. Γι' αυτό λοιπόν, για να τον τιμήσουμε, δεχτήκαμε αυτό το μικρό στιχάκι που μας έφτιαξε, το τοποθετήσαμε πάνω στην πινακίδα, ώστε με λίγα λόγια και λακωνικά να καταλαβαίνει κάποιος τη σημασία που έχουν για το χωριό μας αυτά τα λόγια. Και γι' αυτό λοιπόν θα την παρακαλέσω τώρα να αποκαλύψει την πινακίδα για να μπορείτε όλοι κάποια στιγμή να τη διαβάσετε. Λοιπόν.